διακόσια δεν είναι το ίδιο. Εγώ προηγουμένως ήταν η διακοσία μου πολύ ισορροπημένη και τα όσπρια, δύο φορές την εβδομάδα όσπριο, ψάρι κλπ, λαχανικά, φρούτα. Οπότε κάπου δεν συνέδεσα τη δική μου την περίπτωση με τη διατροφή. Δεν κάπνιζα, δεν έπινα, ασκούμου, δηλαδή περπάτημα, βόλεϊ, διάφορα. Οπότε σε αυτή την περίπτωση και από την εμπειρία που είχαμε και στο σύνδεσμο από ασθενείς που έρχονται κοντά μας, μπορεί να είναι άτομα της υπαίθρου που είχαν τη διατροφή, την καθαρός μεσογειακή διατροφή που λέμε, χωρίς λιπαρά και πολύ κρέας. Μα τώρα αυτή είναι μεσογειακή, μπορεί... πάλι την βάζουν στο σκαμνί αν δεν κάνω λάθος, δηλαδή δεν τη θεωρούν και πολύ σωστή. Αυτά μπορείτε να κάνετε κι εσείς τις παρεμβάσεις σας, έχουμε και τηλεφωνήματα. Παρόλο που είναι δύο έτσι, θεραπείες από τη συμβατική προερχόμενη ιατρική, όπως την έχουμε συνηθίσει να τη λέμε, αλλά να ακούσω έτσι λίγο και εναντιώσεις για να μας διαφωτίσετε. Εναντιώσεις δεν θα ακούσετε. Πάντα χαιρόμαστε όταν η ιατρική γενικά έχει επιτυχίες, σαν αυτές εδώ που έχουμε παρουσιάσει απόψε. Σαν ομοιοπαθητικοί γιατροί, εμάς μας προβληματίζει κάτι άλλο. Να ακούσουμε. Εάν δείτε βιβλία παθολογίας του 1980-85 στον καρκίνο του παχαίου εντέρου, θα δείτε ότι αναφέρεται στον καρκίνο αυτό για άτομα μεγάλης ηλικίας, από 50 με 70. Επίσης, αναφέρουν τα βιβλία αυτά ότι είναι μια ασθένεια των πολιτισμένων χωρών, δηλαδή Ευρώπης, Αμερικής, ενώ την Αφρική την είχαν πολύ χαμηλά σε ποσοστά για την εκδήλωση. Άρα, και ο κύριος Στεφανίδης είναι εδώ και θα με επιβεβαιώσει, πιστεύω. Λέτε τώρα ότι το παθαίνουμε όλο τα και πιο νέοι. Τα σημερινά βιβλία δεν αναφέρονται καθόλου στη διατροφή, τα πιο μοντέρνα, καθόλου δεν αναφέρουν τη διατροφή και σχεδόν αντιμετωπίζουμε μία, όχι πανδημία θα έλεγα, μία ανασφάλεια ως προς το ότι μπορεί ο καρκίνος να σε χτυπήσει οποιαδήποτε ηλικία. Και σαν ομοιοπαθητική, καθόμαστε κάτω και μας προβληματίζει γιατί. Ωραία, και πρέπει να βρεθούμε όλοι οι γιατροί, και οι διατροφολόγοι, και οι ομοιοπαθητικοί, και οι κλασικοί γιατρικοί, να βρούμε τα γιατί και να γίνουν έρευνες για αυτό το πράγμα. Απάνω σε αυτό να πάρουμε δύο τηλεφωνήματα, έτσι. Αλλά σας ακούω, να μου μιλάτε για να παίρνουμε εμείς γνώση από εσάς, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Τη χαρακτήρια για το πρόγραμμα στα σελίδα μου. Ευχαριστώ. Πραγματικά είναι ένα θέμα, ο καρκίνος του παχαίου εντέρους, που προβληματίζει όλους μας. Εμάς, στη δική μου οικογένεια, η μητέρα μου πριν από 10 χρόνια, δηλαδή σε ηλικία 67 χρόνων περίπου, παρουσίασε κάποια συμπτώματα με αίμαστιες κενώσεις και κατά διαστήματα δυσκολιότητες. Στην αρχή δεν ήθελε να μας το πει για να μην μας φοβήσει ότι κάτι συμβαίνει, γιατί και η ίδια κάτι υποψιάστηκε. Μετά όταν την πήραμε σε ειδικό γαστροεντερολόγο, της έκανε αυτό με το προκτοσκόπιο βασικά, για να δει το αρχικό στάδιο του εντέρου. Της είπε ο γιατρός ότι έπρεπε να προχωρήσει απευθείας στην κολονοσκόπηση. Όντως, υπήρχε προχωρημένος πολύπολα στο παχυνέντερο. Μας είπε ο γιατρός ότι θα υπήρξε ένα διάστημα 5 χρόνων περίπου, χωρίς να το καταλάβει. Προσπαθήσαν οι γιατροί στη Λευκοσία με λέιζερ, μήπως μπορέσουν και τον... πώς να νεκρώσουν εκεί το σημείο, όμως τίποτα. Δεν βασιά αφαιρέθηκε ο πολύποτα. Το προσεκτικό ήταν ότι ήταν καρκίνος καλοήθης. Ήταν καρκίνος καλοήθης, ναι. Και έγινε η δομή, έχει τώρα 7 χρόνια. Δηλαδή είναι τελείως θεραπεύσιμος. Δηλαδή το θεωρούμε, ευχαριστούμε την τηλεθεατρία να θεωρήσω ότι θεραπεύεται εύκολα ο συγκεκριμένος καρκίνος. Αναφέρθηκε κάτι το οποίο πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Δεν υπάρχει καρκίνος καλοήθης. Υπάρχει πολύποδας καλοήθης ή πολύποδας κακοήθης που ισοδυναμεί με καρκίνο. Άρα είναι πολύποδας καλοήθης. Εάν αφαιρέθηκε κομμάτι εντέρου, σημαίνει ότι ήταν καρκίνος. Χωρίς μεταστάσεις σε αρχικό στάδιο. Αν αφαιρέθηκε απλώς ο πολύποδας από τη βάση του,
και δεν είχε κύτταρα καρκινικά. Μιλάμε ότι ήταν καλοήθης πολύποδας. Αλλά εντάξει, η συμπτωματολογία είναι παρόμοια κλπ. Εγώ το λέω σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής ότι είναι καλά κάθε χρόνο στις χρονιές μας εξετάσεις να παίρνουμε λίγα κόπρανα και να τα παίρνουμε. Φορά το χρόνο να τα παίρνουμε να τα εξετάζουμε. Αυτή είναι το συμπέρασμα το ΕΕΝ. Δεν ξέρω αν θα ακούσουμε κάτι άλλο ή να τοποθετηθώ για αυτό που. Εγώ θέλω να ρωτήσω λίγο αν η φυσική ιατρική έχει διαφορές από την συμβατική που ακούσαμε. Ακούσαμε παραδείγματα τώρα. Νομίζω πρέπει να έρθω λίγο πίσω, να αρχίσω λέγοντας ότι όλες οι επιστήμες βασικά μελετούν τα φαινόμενα της φύσης. Και ουσιαστικά δεν διαφέρουν μεταξύ τους. Είναι οι επιστήμονες που ενδιαφέρουν μεταξύ τους. Δεύτερον, η συμβατική ιατρική βεβαίως παίζει έναν πολύ σπουδαίο ρόλο στην υγεία γενικά του ανθρώπου. Όμως, έγινε μια ερώτηση εδώ όσον αφορά τις αιτίες που δεν πιστεύω ότι έχει απαντηθεί. Μας απάντησε μόνο ο κύριος Ποταμίτης. Ναι, εντάξει, να ακούσουμε και εσάς. Σας έχω στείλει έναν σχεδιάγραμμα. Δεν ξέρω αν μπορούμε Αντώνη, το έχουμε το σχεδιάγραμμα. Αν το έχουμε, νομίζω θα ήταν καλά, γιατί είναι μια αναλογία. Δείξτε το λίγο έτσι απέναντι για να δει για ποιο μιλάει. Είναι μια αναλογία του άνθρωπου με το παγόβουνο. Λίγο πιο κοντά μπορούμε να το φέρουμε. Ναι. Όταν κοιτάξουμε στη μύτη του παγόβουνου, που είναι βασικά αυτό που φαίνεται πάνω από την επιφάνεια του νερού, είναι η φυσική ύλη του ανθρώπου. Δηλαδή είναι τα όργανα, η στή, είναι οι χημικές ουσίες, το αίμα κτλ. Που βασικά είναι αυτά που ασχολείται με πολύ καλόν τρόπο η συμβατική ιατρική. Κοιτάζει τη φυσική ύλη, τα σκάνς μετρούσαν την δομή, οι βιοχημικές αναλύσεις μετρούσαν τι υπάρχει μες στο αίμα, οι δείχτες τι δεν υπάρχει κτλ. Κτλ. Όμως, κάτω από το παγόβουνο, γιατί η μύτη του παγόβουνου είναι το 10%, κάτω από το παγόβουνο όμως είναι το 90% που είναι άλλες διαστάσεις του ανθρώπου. Δηλαδή. Και έχει σχέση η διατροφή με την υγεία του ανθρώπου. Έχει πληθώρες έρευνες. Ο κύριος Μινούδης, που είναι πιο ειδικός πάνω σε αυτό το θέμα, θα μπορεί να αναπτύξει αυτές τις έρευνες. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες που έχουν άμεση συσχέτιση την διατροφή με τον καρκίνο και βεβαίως την πρόληψη. Γιατί είναι ένα πράγμα να κάνουμε τα scans για να δούμε αν όντως υπάρχει καρκίνος, που είναι η διάγνωση, και είναι άλλο πράγμα να μιλήσουμε για την πρόληψη, που υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα και η διατροφή είναι ένα πολύ σημαντικό, γιατί είναι άξονας της υγείας και επηρεάζει την βιοχημία όλων των κυττάρων του σώματος. Μετά υπάρχει το περιβάλλον και η σχέση του περιβάλλοντος με τον άνθρωπο και πώς επηρεάζει το περιβάλλον. Δηλαδή, η τοξικότητα του περιβάλλοντος. Ζούμε σε 100.000 διαφορετικές τοξίνες στον κόσμο. Έχω συγγράμματα από την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας και άλλες οργανώσεις που έχουν άμεση συσχέτιση με αυτές οι τοξίνες με τον καρκίνο. Αυτά που αναπνέουμε, είναι όλα τα φυτοφάρμακα, είναι πάρα πολλές τοξίνες, τα τοξικά μέταλλα. Σε αυτό δεν διαφωνεί ο κύριος Ποταμίτης. Δεν λέω τη διαφορά, απλώς κάνω μια ανάλυση τώρα για να δούμε τις αιτίες και του καρκίνου και των χρόνιων παθήσεων στον άνθρωπο. Μετά υπάρχει η ενεργειακή ύπαρξη του ανθρώπου. Δηλαδή, ο άνθρωπος αποτελείται από έναν ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Και αυτό το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, αν δεν λειτουργεί ομαλά και υπάρχουν διάφορα πλόκα, μπορεί να επηρεάσει την υγεία του ανθρώπου. Οι Κινέζοι το ξέρουν τώρα για 5.000 χρόνια, γιατί έχουν δημιουργήσει το σύστημα της ιατρικής που ονομάζεται βελονισμός. Σε αυτό διαφωνεί.